Δημιουργία ενός ισχυρού ψηφιακού προφίλ του πολιτή. Καλλιεργήσετε μία ισχυρή διαδικτυακή παρουσία που δημιουργεί εμπιστοσύνη και αυθεντία. Η άνοδος του ψηφιακού πολιτή. Στο δυναμικό τοπίο των σύγχρονων πωλήσεων, η ψηφιακή επανάσταση έχει φέρει μία παραδειγματική αλλαγή, επαναπροσδιορίζοντας τους ρόλους, τις στρατηγικές και τα εργαλεία των επαγγελματιών πωλήσεων. Σήμερα, η τέχνη της πώλησης εκτείνεται πολύ πέρα από τις προσωπικές συναντήσεις και τις πιστικές προτάσεις. Έχει εξελιχθεί σε μια πολυδιάστατη πειθαρχία που περιλαμβάνει την online παρουσία, τις πληροφορίες που βασίζονται σε δεδομένα και τη στρατηγική προσωπική προβολή. Καλώς ήρθατε στην εποχή του ψηφιακού πολιτή, όπου το εικονικό σας αποτύπωμα είναι εξίσου σημαντικό με τη χειραψία σας και η online ταυτότητά σας γίνεται ένα ισχυρό εργαλείο για την προσέλκυση, την αλληλεπίδραση και τη μετατροπή πιθανών πελατών. Η έννοια του ψηφιακού πολιτή περικλείει αυτή τη νέα γενιά επαγγελματιών πωλήσεων που ενσωματώνει απρόσκοπτα online και offline κανάλια για να οικοδομήσει σχέσεις, να δημιουργήσει υποψήφιους πελάτες και να αυξήσει τα έσοδα. Οι ψηφιακοί πολιτές είναι ικανοί να αξιοποιούν τις πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης για να συνδεθούν με υποψήφιους πελάτες, να μοιράζονται πολύτιμο περιεχόμενο για να καθιερώσουν ηγεσία σκέψης και να χρησιμοποιούν την ανάλυση δεδομένων για να αποκτήσουν γνώσεις σχετικά με τη συμπεριφορά και τις προτιμήσεις των πελατών. Ο ψηφιακός πολιτής κατανοεί ότι το ταξίδι του σύγχρονου αγοραστή δεν είναι γραμμικό, αλλά μάλλον ένας πολύπλοκος ιστός διαδικτυακής έρευνας, κοινωνικών αλληλεπιδράσεων και συστάσεων από ομότιμους. Κατακτώντας την τέχνη της online αλληλεπίδρασης, μπορούν να καθιερωθούν ως έμπιστοι σύμβουλοι και να καθοδηγήσουν τους υποψήφιους πελάτες σε κάθε στάδιο της διαδικασίας αγοράς. Αυτή η παρουσίαση με θέμα δημιουργία ενός ισχυρού ψηφιακού προφίλ χωρίζεται σε 6 ενότητες ως εξής. Πρώτη ενότητα. Ορισμός του ψηφιακού προφίλ πωλήσεών σας. Το ψηφιακό σας προφίλ είναι η επιμελημένη προβολή της επαγγελματικής σας ταυτότητας, η οποία είναι μια αντανάκλαση της εμπειρογνωμοσύνης, της εμπειρίας, των αξιών και της προσωπικής σας επωνυμίας. Σκεφτείτε το ως την εικονική σας βιτρίνα, όπου οι πιθανοί πελάτες μπορούν να παρατηρήσουν τις δεξιότητες και τις γνώσεις σας. Η δημιουργία ενός πιστικού ψηφιακού προφίλ απαιτεί βαθιά κατανόηση του κοινού στόχου σας, Target Group. Το προφίλ του ιδανικού σας πελάτη, ICP, πρέπει να είναι ο οδηγός σας, ενημερώνοντας κάθε πτυχή της διαδικτυακής σας παρουσίας. Ευθυγραμμίζοντας το ψηφιακό σας προφίλ με τις ανάγκες, τα ενδιαφέροντα και τη διαδικτυακή συμπεριφορά του ιδανικού σας πελάτη, ICP, μπορείτε να προσελκύσετε κατάλληλους υποψήφιους πελάτες και να οικοδομήσετε ουσιαστικές σχέσεις. Όπως εύστοχα αναφέρει η πρωτοπόρος των κοινωνικών πωλήσεων, Jill Rowley, το ψηφιακό σας προφίλ είναι μία επέκταση της προσωπικής σας επωνυμίας. Είναι ο τρόπος με τον οποίο παρουσιάζετε τον εαυτό σας στον κόσμο online και θα πρέπει να είναι συνεπής με το offline προφίλ σας. Ορισμός του ψηφιακού σας προφίλ πωλήσεων. Η εικονική σας βιτρίνα στο τοπίο των πωλήσεων. Στον κόσμο των ψηφιακών πωλήσεων, όπου οι πρώτες εντυπώσεις είναι εικονικές και οι συνδέσεις δημιουργούνται μέσω οθονών, το ψηφιακό σας προφίλ δεν είναι απλώς ένα προφίλ ή μια συλλογή από αναρτήσεις, αλλά η βιτρίνα σας στην απέραντη διαδικτυακή αγορά. Όπως μια σχολαστικά σχεδιασμένη βιτρίνα προσελκύει και ελκύει πελάτες, έτσι και το ψηφιακό σας προφίλ παρουσιάζει την εμπειρία, τις αξίες και τη μοναδική πρόταση πώλησής σας σε πιθανούς πελάτες. Η ανατομία ενός ψηφιακού προφίλ πωλήσεων, ένα πολύπλευρο κατασκεύασμα. Το ψηφιακό σας προφίλ πωλήσεων είναι ένα πολύπλευρο κατασκεύασμα που αντιπροσωπεύει την ψηφιακή εκδήλωση της επαγγελματικής σας ταυτότητας. Είναι κάτι περισσότερο από ένα στατικό διαδικτυακό προφίλ. Είναι μια δυναμική οντότητα που εξελίσσεται μαζί με την καριέρα σας και προσαρμόζεται στο συνεχώς μεταβαλλόμενο ψηφιακό τοπίο. Στον πυρήνα του, το ψηφιακό σας προφίλ είναι η επιμελημένη προβολή του ποιοι είστε ως επαγγελματίας πωλήσεων, η οποία περιλαμβάνει την εμπειρία, τις αξίες και την προσωπική σας επωνυμία. Αυτή η ψηφιακή αναπαράσταση εκτείνεται πέρα από το προφίλ σας στο LinkedIn ή τις αναρτήσεις στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Περιλαμβάνει ολόκληρη τη διαδικτυακή σας παρουσία, συμπεριλαμβανομένου του ιστότοπου σας, του ιστολογίου σας, των άρθρων, των σχολείων και των αλληλεπιδράσεών σας με άλλους. Προσωπική επωνυμία. Η τέχνη της διαφοροποίησης στην ψηφιακή εποχή. Στο απέραντο και συνεχώς διευρυνόμενο ψηφιακό τοπίο,
όπου αμέτρητοι επαγγελματίες πωλήσεων ανταγωνίζονται για την προσοχή, η ικανότητα να ξεχωρίζεις από το πλήθος είναι υψίστης σημασίας. Εδώ έρχεται στο προσκήνιο η τέχνη και η επιστήμη της προσωπικής επωνυμίας. Η προσωπική επωνυμία δεν αφορά μόνο την αυτοπροβολή. Είναι μια στρατηγική διαδικασία καθιέρωσης και προώθησης της μοναδικής πρότασης αξίας σας ως επαγγελματίας πωλήσεων. Πρόκειται για τον ορισμό της θέσης σας στην αγορά, την ανάδειξη των δυνατών σας σημείων και τη συνεπή επικοινωνία του μηνύματος της επωνυμίας σας σε όλες τις online πλατφόρμες. Δημιουργώντας την προσωπική σας επωνυμία, η οικοδόμηση μιας ισχυρής προσωπικής επωνυμίας απαιτεί μια προσεκτική και σκόπιμη προσέγγιση. Ακολουθούν ορισμένα βασικά βήματα που πρέπει να λάβετε υπόψη. Βήμα. Πρώτον, προσδιορίστε τα δυνατά σας σημεία και τις αξίες σας. Τι σας παθιάζει? Ποιες είναι οι μοναδικές σας δεξιότητες και η εμπειρία σας? Ποιες είναι οι βασικές σας αξίες? Η προσωπική σας επωνυμία πρέπει να είναι μια αυθεντική αντανάκλαση του ποιοι είστε ως επαγγελματίας. Βήμα δεύτερον. Ορίστε το κοινό στόχο σας, target group. Ποιοι είναι οι ιδανικοί σας πελάτες? Ποια είναι τα προβλήματά τους, τα ενδιαφέροντα και η διαδικτυακή τους συμπεριφορά? Κατανοώντας το κοινό στόχο σας, μπορείτε να προσαρμόσετε την προσωπική σας επωνυμία ώστε να αντυχεί σε αυτούς. Βήμα τρίτον. Αναπτύξτε το μήνυμα της επωνυμίας σας. Τι θέλετε να επικοινωνεί η επωνυμία σας? Ποια είναι τα βασικά μηνύματα που θέλετε να θυμούνται οι άνθρωποι για εσάς? Το μήνυμα της επωνυμίας σας πρέπει να είναι σαφές, συνοπτικό και συνεπές σε όλες τις online πλατφόρμες. Βήμα τέταρτον. Δημιουργήστε μια οπτική ταυτότητα. Η οπτική σας ταυτότητα περιλαμβάνει το λογότυπό σας, τον σχεδιασμό της ιστοσελίδας σας, τα γραφικά των μέσων κοινωνικής δικτύωσης και άλλα οπτικά στοιχεία. Βεβαιωθείτε ότι η οπτική σας ταυτότητα είναι επαγγελματική, συνεπής και αντικατοπτρίζει το μήνυμα της επωνυμίας σας. Βήμα πέμπτον. Μοιραστείτε την εμπειρία σας. Δημοσιεύστε περιεχόμενο ηγεσίας σκέψης σε πλατφόρμες, όπως το LinkedIn και το Medium. Συμμετέχετε σε εκδηλώσεις και διαδικτυακά σεμινάρια του κλάδου. Προσφέρετε την εμπειρία σας ως ομιλητής ή συμμετέχον σε πάνελ. Βήμα έκτον. Αλληλεπιδράστε με το κοινό σας. Απαντήστε σε σχόλια και μηνύματα άμεσα. Συμμετέχετε σε online συζητήσεις. Δημιουργήστε σχέσεις με άλλους επαγγελματίες στον κλάδο σας. Βήμα έβδομον. Μετρήστε και βελτιώστε. Παρακολουθήστε την πρόοδό σας και κάντε προσαρμογές όπου χρειάζεται. Χρησιμοποιήστε εργαλεία ανάλυσης για να μετρήσετε την αποτελεσματικότητα των προσπαθειών προσωπικής επωνυμίας σας. Ευθυγράμμιση του ψηφιακού σας προφίλ με το ιδανικό προφίλ πελάτη σας, ICP. Το ιδανικό προφίλ πελάτη σας, ICP, δεν είναι απλώς ένα δημογραφικό σκίτσο. Είναι μια πολυδιάστατη αναπαράσταση των πελατών που είναι πιθανότερο να επωφεληθούν από τα προϊόντα ή τις υπηρεσίες σας και να γίνουν οι πιο πιστοί υποστηρικτές σας. Το ICP περιλαμβάνει ένα ευρύ φάσμα παραγόντων, όπως τα ακόλουθα. Δημογραφικά στοιχεία. Ηλικία, φύλο, τοποθεσία, επίπεδο εισοδήματος, εκπαίδευση κη. LAP. Στοιχεία επιχείρησης. Firmographics. Μέγεθος εταιρείας, κλάδος, έσοδα κη. LAP. Εάν είναι εφαρμόσιμο. Ψυχογραφικά στοιχεία. Ενδιαφέροντα, αξίες, τρόπος ζωής, χαρακτηριστικά προσωπικότητας. Συμπεριφορικά δεδομένα. Behavioral data. Διαδικτυακή συμπεριφορά. Ιστορικό αγορών. Πρότυπα κατανάλωσης περιεχομένου. Σημεία πόνου. Pain points. Οι προκλήσεις και τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι ιδανικοί σας πελάτες. Στόχοι και επιθυμίες. Τι ελπίζουν να επιτύχουν οι ιδανικοί για εσάς πελάτες, χρησιμοποιώντας τα προϊόντα ή τις υπηρεσίες σας. Δεύτερη ενότητα. Δημιουργώντας μια πιστική διαδικτυακή παρουσία. Η ψηφιακή σας σκηνή. Η οικοδόμηση μιας ισχυρής διαδικτυακής παρουσίας είναι σαν να κατασκευάζεις μια συναρπαστική σκηνή, όπου μπορείς να παρουσιάσεις την εμπειρία σου, να προσελκύσεις το κοινό σου και τελικά να οδηγηθείς σε επιτυχία στις πωλήσεις. Στον σημερινό κόσμο, που δίνει προτεραιότητα στο ψηφιακό, η διαδικτυακή σας παρουσία είναι συχνά το πρώτο σημείο επαφής μεταξύ εσάς και των πιθανών πελατών. Είναι ένα εικονικό παράθυρο στον επαγγελματικό σας κόσμο, όπου κάθε λεπτομέρεια μετράει. Το ψηφιακό σας προφίλ πωλήσεων είναι μια σύνθετη και δυναμική οντότητα που περιλαμβάνει πολύ περισσότερα από ένα απλό στατικό προφίλ στο LinkedIn ή μια επιμελημένη ροή κοινωνικών μέσων. Είναι ένα πολύπλευρο κατασκεύασμα που αντιπροσωπεύει την ψηφιακή εκδήλωση της επαγγελματικής σας ταυτότητας. Σκεφτείτε το ως μια συμφωνία στοιχείων που συνεργάζονται για να δημιουργήσουν μια αρμονική μελωδία που αντυχεί στο κοινό στόχο σας, target group. Η ψυχολογία των πρώτων εντυπώσεων.
Η επιστημονική έρευνα στον τομέα της ψυχολογίας έχει επανειλημμένα αποδείξει τη δύναμη των πρώτων εντυπώσεων. Μελέτες έχουν δείξει ότι οι άνθρωποι σχηματίζουν γρήγορες απόψεις για τους άλλους μέσα σε δευτερόλεπτα από τη στιγμή που τους συναντούν, και αυτές οι αρχικές εντυπώσεις μπορεί να είναι αξιοσημείωτα επίμονες. Στον online κόσμο, η ψηφιακή σας παρουσία λειτουργεί ως η πρώτη σας εντύπωση, καθιστώντας κρίσιμο το να δημιουργήσετε ένα θετικό και αξέχαστο αποτέλεσμα. LinkedIn, το ψηφιακό σας βιογραφικό. Το προφίλ σας στο LinkedIn είναι το ψηφιακό σας βιογραφικό, η ευκαιρία σας να παρουσιάσετε την εμπειρία, την τεχνογνωσία και τα επιτεύγματά σας σε ένα παγκόσμιο κοινό. Ένα καλά σχεδιασμένο προφίλ στο LinkedIn δεν είναι απλώς μια στατική λίστα των προσόντων σας, αλλά μια δυναμική πλατφόρμα για αφήγηση, δικτύωση και ηγεσία σκέψης. Τρίτη ενότητα. Αυθεντική γνώση και περιεχόμενο. Εδραίωση εμπειρογνωμοσύνης και αυθεντίας. Στην ψηφιακή εποχή, όπου οι πληροφορίες είναι άφθονες και η προσοχή σπάνια, το περιεχόμενο ηγεσίας σκέψης αναδεικνύεται ως φάρος εμπειρογνωμοσύνης και πόλος έλξης για πιθανούς πελάτες. Δημιουργώντας και μοιράζοντας υψηλής ποιότητας περιεχόμενο, που προσφέρει πολύτιμες ιδέες και μοναδικές προοπτικές, μπορείτε να εδραιωθείτε ως αυθεντία στον τομέα σας, να οικοδομήσετε εμπιστοσύνη με το κοινό σας και τελικά να οδηγηθείτε σε επιτυχία στις πωλήσεις. Το περιεχόμενο ηγεσίας σκέψης δεν είναι απλώς μία μορφή αυτοπροβολής. Πρόκειται για την παροχή πραγματικής αξίας στο κοινό σας και την κοινοποίηση των γνώσεων, των εμπειριών και των ιδεών σας με τρόπο που εκπαιδεύει, ενημερώνει και εμπνέει. Αυτός ο τύπος περιεχομένου μπορεί να λάβει πολλές μορφές, όπως αναρτήσεις ιστολογίου, άρθρα, βίντεο, infographics και podcast. Το κλειδί είναι να εστιάσετε στην ποιότητα έναντι της ποσότητας, διασφαλίζοντας ότι το περιεχόμενό σας είναι σχετικό, ελκυστικό και ενημερωτικό. Κατά τη δημιουργία περιεχομένου ηγεσίας σκέψης, λάβετε υπόψη τις παρακάτω συμβουλές. Προσδιορίστε την ειδικότητά σας. Επικεντρωθείτε σε θέματα για τα οποία είστε παθιασμένοι και έχετε εμπειρία. Παρέχετε μοναδικές πληροφορίες. Προσφέρετε φρέσκες προοπτικές και πληροφορίες που το κοινό σας δεν θα βρει αλλού. Αφηγηθείτε ιστορίες. Χρησιμοποιήστε την αφήγηση για να κάνετε το περιεχόμενό σας πιο προσιτό και ενδιαφέρον. Χρησιμοποιήστε δεδομένα και έρευνα. Υποστηρίξτε τους ισχυρισμούς σας με δεδομένα και έρευνα για να προσθέσετε αξιοπιστία στο περιεχόμενό σας. Προωθήστε το περιεχόμενό σας. Μοιραστείτε το περιεχόμενό σας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, σε ενημερωτικά δελτία ηλεκτρονικού ταχυδρομείου και σε άλλα σχετικά κανάλια. Τέταρτη ενότητα. Αξιοποίηση πλατφορμών κοινωνικής δικτύωσης. Το ψηφιακό σας οπλοστάσιο δικτύωσης. Οι πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης έχουν φέρει επανάσταση στον τρόπο που συνδεόμαστε, επικοινωνούμε και καταναλώνουμε πληροφορίες. Για τους επαγγελματίες πωλήσεων, αυτές οι πλατφόρμες προσφέρουν μία πληθώρα ευκαιριών για την οικοδόμηση σχέσεων, τη δημιουργία δυνητικών πελατών και την καθιέρωση ηγεσίας σκέψης. Ωστόσο, οι αποτελεσματικές πωλήσεις μέσω κοινωνικών δικτύων απαιτούν μία στρατηγική προσέγγιση που ξεπερνά την απλή δημοσίευση ενημερώσεων και την ελπίδα για το καλύτερο. Περιλαμβάνουν βαθιά κατανόηση των μοναδικών δυνατοτήτων κάθε πλατφόρμας και δέσμευση για την οικοδόμηση αυθεντικών σχέσεων με το κοινό στόχο σας. LinkedIn. Η μηχανή της επαγγελματικής επιτυχίας σας. Το LinkedIn, το μεγαλύτερο επαγγελματικό δίκτυο στον κόσμο, είναι ένα απαραίτητο εργαλείο για τους σύγχρονους επαγγελματίες πωλήσεων. Με πάνω από 830 εκατομμύρια μέλη σε περισσότερες από 200 χώρες και περιοχές παγκοσμίως, το LinkedIn προσφέρει απαράμιλη πρόσβαση σε πιθανούς πελάτες, παράγοντες επιρροής του κλάδου και πολύτιμες πληροφορίες. Twitter. Οι συνομιλίες σας σε πραγματικό χρόνο. Το Twitter, με τη γρήγορη και δυναμική του φύση, προσφέρει μια μοναδική ευκαιρία στους επαγγελματίες πωλήσεων να συμμετάσχουν σε συνομιλίες σε πραγματικό χρόνο, να μοιραστούν ιδέες και να οικοδομήσουν σχέσεις με παράγοντες επιρροής και πιθανούς πελάτες. Άλλες πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης. Ενώ το LinkedIn και το Twitter είναι οι πιο δημοφιλείς πλατφόρμες για κοινωνικές πωλήσεις, άλλες πλατφόρμες όπως το Facebook, το Instagram και το TikTok μπορούν επίσης να είναι αποτελεσματικά εργαλεία για την οικοδόμηση της ψηφιακής σας περσόνας και την αλληλεπίδραση με το κοινό στόχο σας. Το κλειδί είναι να επιλέξετε τις πλατφόρμες όπου οι ιδανικοί πελάτες σας είναι πιο ενεργοί και να προσαρμόσετε το περιεχόμενό σας ανάλογα. Πέμπτη ενότητα. Αξιοποίηση βίντεο και ζωντανής μετάδοσης. Η δύναμη της οπτικής αφήγησης.
Σε μια εποχή που κυριαρχείται από το οπτικό περιεχόμενο, το βίντεο και η ζωντανή μετάδοση έχουν αναδειχθεί ως ισχυρά εργαλεία για τους επαγγελματίες πωλήσεων, ενισχύοντας την ψηφιακή τους παρουσία και μαγνητίζοντας το κοινό τους. Το περιεχόμενο βίντεο προσφέρει έναν δυναμικό και ελκυστικό τρόπο για να παρουσιάσετε την εμπειρία σας, να μοιραστείτε την προσωπικότητά σας και να συνδεθείτε με πιθανούς πελάτες σε βαθύτερο επίπεδο. Η επιστήμη πίσω από τον αντίκτυπο του βίντεο. Έρευνες στην νευροεπιστήμη έχουν δείξει ότι ο ανθρώπινος εγκέφαλος επεξεργάζεται τις οπτικές πληροφορίες 60.000 φορές πιο γρήγορα από το κείμενο. Αυτό σημαίνει ότι το περιεχόμενο βίντεο δεν είναι μόνο πιο ελκυστικό, αλλά και πιο αξέχαστο από το περιεχόμενο που βασίζεται σε κείμενο. Επιπλέον, μελέτες έχουν δείξει ότι τα βίντεο μπορούν να αυξήσουν τη διατήρηση πληροφοριών έως και 80%. Σύμφωνα με τους ειδικούς, το βίντεο είναι η πιο ελκυστική μορφή περιεχομένου στο διαδίκτυο. Αν δεν χρησιμοποιείτε βίντεο στη στρατηγική πωλήσεών σας, χάνετε μια τεράστια ευκαιρία. Έκτη ενότητα. Διαχείριση της online φήμης σας, προστατεύοντας το ψηφιακό σας brand. Στην ψηφιακή εποχή, η online φήμη σας είναι εξίσου πολύτιμη με την offline φήμη σας. Είναι αυτό που βρίσκουν οι άνθρωποι όταν αναζητούν το όνομά σας στο διαδίκτυο και μπορεί να επηρεάσει σημαντικά την αξιοπιστία και την επιτυχία σας. Μία αρνητική online φήμη μπορεί να αποτρέψει πιθανούς πελάτες, να βλάψει την εικόνα του brand σας, ακόμα και να εμποδίσει τις επαγγελματικές σας προοπτικές. Η σημασία της διαχείρισης της φήμης. Μια μελέτη της Weber Shandwick διαπίστωσε ότι το 86% των στελεχών πιστεύουν ότι ο κίνδυνος δυσφήμισης είναι κορυφαία ανησυχία για τους οργανισμούς τους. Μια αρνητική διαδικτυακή φήμη μπορεί να οδηγήσει στα ακόλουθα. Απώλεια πωλήσεων. Οι πιθανοί πελάτες μπορεί να διστάζουν να συνεργαστούν μαζί σας εάν βρουν αρνητικές κριτικές ή σχόλια στο διαδίκτυο. Βλάβη στην εικόνα του brand. Μια αμαυρωμένη φήμη μπορεί να δυσκολέψει την προσέλκυση νέων πελατών και συνεργατών. Μειωμένο ηθικό των εργαζομένων. Μια αρνητική διαδικτυακή φήμη μπορεί επίσης να επηρεάσει το ηθικό και την παραγωγικότητα των εργαζομένων. Στρατηγικές για τη διαχείριση της online φήμης σας. Παρακολουθήστε την online παρουσία σας. Αναζητήστε τακτικά το όνομα και το brand σας στο διαδίκτυο για να δείτε τι λένε οι άνθρωποι για εσάς. Απαντήστε σε αρνητικά σχόλια. Αντιμετωπίστε τις αρνητικές κριτικές ή τα σχόλια, άμεσα και επαγγελματικά. Προσφέρετε λύσεις ή εξηγήσεις και προσπαθήστε να μετατρέψετε τις αρνητικές εμπειρίες σε θετικές. Δημιουργήστε θετικό περιεχόμενο. Δημοσιεύστε θετικό περιεχόμενο σχετικά με την εταιρεία, τα προϊόντα ή τις υπηρεσίες σας για να υπερκεράσετε το αρνητικό περιεχόμενο. Δημιουργήστε σχέσεις με influencers. Συνδεθείτε με influencers στον κλάδο σας, που μπορούν να βοηθήσουν στην ενίσχυση του θετικού σας μηνύματος. Το κόστος της αδράνειας. Οι κίνδυνοι της παραμέλησης της ψηφιακής επαγγελματικής σας ταυτότητας. Χαμένες ευκαιρίες. Σε έναν κόσμο όπου οι αγοραστές στρέφονται όλο και περισσότερο στα διαδικτυακά κανάλια για έρευνα και πληροφόρηση, μια αδύναμη ή ανύπαρκτη ψηφιακή περσόνα μπορεί να σας καταστήσει αόρατους σε πιθανούς πελάτες. Χωρίς μια συναρπαστική διαδικτυακή παρουσία, μπορεί να χάσετε πολύτιμα leads, ευκαιρίες δικτύωσης και την ευκαιρία να αναδείξετε την εμπειρία σας σε ένα ευρύτερο κοινό. Μειωμένη αξιοπιστία. Έλλειψη ισχυρού ψηφιακού αποτυπώματος. Οι πιθανοί πελάτες μπορεί να αμφισβητήσουν την εμπειρία και την αξιοπιστία σας. Ένα προφίλ στο LinkedIn που δεν συντηρείται σωστά ή είναι ξεπερασμένο. Η έλλειψη περιεχομένου ηγεσίας σκέψης ή η ελάχιστη εμπλοκή στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης μπορεί να δημιουργήσει αμφιβολίες για την επαγγελματική σας υπόσταση και να δυσκολέψει την οικοδόμηση εμπιστοσύνης με υποψήφιους πελάτες. Απώλεια ανταγωνιστικού πλεονεκτήματος. Στο σημερινό ανταγωνιστικό περιβάλλον πωλήσεων, μια ισχυρή ψηφιακή περσόνα είναι ένας βασικός παράγοντας διαφοροποίησης. Οι επαγγελματίες πωλήσεων που έχουν επενδύσει στην οικοδόμηση της διαδικτυακής τους παρουσίας είναι πιο πιθανό να θεωρούνται ηγέτες σκέψης, έμπιστοι σύμβουλοι και πολύτιμοι πόροι. Παραμελώντας την ψηφιακή σας περσόνα, διατρέχετε τον κίνδυνο να μείνετε πίσω από τους ανταγωνιστές σας που έχουν αγκαλιάσει την ψηφιακή εποχή. Αρνητικές πρώτες εντυπώσεις. Η ψηφιακή σας περσόνα είναι συχνά η πρώτη εντύπωση που έχουν οι πιθανοί πελάτες για εσάς. Ένα κακοφτιαγμένο προφίλ, κακής ποιότητας φωτογραφίες ή η έλλειψη σχετικού περιεχομένου μπορεί να δημιουργήσει μια αρνητική πρώτη εντύπωση που είναι δύσκολο να ξεπεραστεί. Μειωμένη ιδιωτική επωνυμία. Το προσωπικό σας brand είναι το πιο πολύτιμο περιουσιακό σας στοιχείο ως επαγγελματίας πωλήσεων.
Αντιπροσωπεύει τη φήμη σας, την εμπειρία σας και τη μοναδική πρόταση αξίας σας. Η αποτυχία καλλιέργειας του προσωπικού σας brand στο διαδίκτυο μπορεί να διαβρώσει την αξία του brand σας και να δυσκολέψει τη διαφοροποίησή σας στην αγορά. Περιορισμένες ευκαιρίες δικτύωσης. Οι πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης προσφέρουν μια πληθώρα ευκαιριών δικτύωσης, αλλά χωρίς μια ενεργή και ελκυστική παρουσία, μπορεί να χάσετε τη σύνδεση με βασικούς παράγοντες επιρροής, πιθανούς πελάτες και συναδέλφους του κλάδου. Το κόστος της αδράνειας στον ψηφιακό τομέα είναι σημαντικό και μπορεί να έχει διαρκή επίπτωση στην καριέρα σας στις πωλήσεις. Με την προληπτική οικοδόμηση και διατήρηση μιας ισχυρής ψηφιακής περσόνας, μπορείτε να μετριάσετε αυτούς τους κινδύνους, να πολλαπλασιάσετε τις ευκαιρίες σας και να τοποθετηθείτε σε καλή θέση για μακροπρόθεσμη επιτυχία στον συνεχώς εξελισσόμενο κόσμο των πωλήσεων. Συμπέρασμα. Η δημιουργία μιας συναρπαστικής ψηφιακής προσωπικότητας δεν είναι απλώς μια τάση, αλλά μια ουσιαστική προσαρμογή για τον σύγχρονο επαγγελματία πωλήσεων. Το ταξίδι για τη δημιουργία μιας συναρπαστικής ψηφιακής προσωπικότητας είναι συνεχές. Απαιτεί αφοσίωση, προσαρμοστικότητα και δέσμευση για συνεχή βελτίωση. Περιλαμβάνει τον ορισμό του προσωπικού σας brand, την ευθυγράμμιση της διαδικτυακής σας παρουσίας με το προφίλ των ιδανικών πελατών σας, τη δημιουργία και την κοινή χρήση πολύτιμου περιεχομένου, την αυθεντική αλληλεπίδραση με το δίκτυό σας και την αξιοποίηση των μοναδικών δυνατοτήτων των διαφόρων πλατφορμών κοινωνικής δικτύωσης. Θυμηθείτε, η ψηφιακή σας περσόνα δεν είναι απλώς ένα διαδικτυακό προφίλ, αλλά μια ζωντανή αναπαράσταση της επαγγελματικής σας ταυτότητας. Είναι η εικονική σας χειραψία, η πρώτη σας εντύπωση, η ευκαιρία σας να συνδεθείτε με πιθανούς πελάτες σε ανθρώπινο επίπεδο. Επενδύοντας στην ψηφιακή σας περσόνα, δεν βελτιώνετε απλώς τη διαδικτυακή σας παρουσία, αλλά επενδύετε στο μέλλον σας ως επιτυχημένος επαγγελματίας πωλήσεων στην ψηφιακή εποχή. Γιώργος Λαμπανάρης, Don't just sell, e-sell.